αγόρια. Πάντως, όταν έγινε όλη η ιστορία με τον Σταύρο, ήσουν αυτός που ήταν η αιχμή του δόρατος τελικά. Αυτό που είπες ήταν αυτό που αποτέλεσε και εμβολιασμό. Αυτό το παιδί ήταν η συμπάθειά μου. Όχι για τη φωνή του, γιατί σαν φωνή, να μην το ας πούμε κάτι άλλο, Αλλά και το έχω πει κιόλας δημοσίως, δεν χρειάζεται. Δεν λέω κάτι κρυφό. Αλλά έχει φοβερό χρώμα και φοβερό άστρο. Δηλαδή, όταν βγαίνει, καθυλώνομαι και τον βλέπω. Και αναγκάζομαι να ακούσω όλα αυτά τα φάλτσα που κάνει, αλλά αυτό είναι υπέρ του. Αν αυτό το παιδί δηλαδή μάθει να τραγουδήσει, θα έχουμε να κάνουμε ένα πολύ σπουδαίο καλλιτέχνη. Γιατί έχει πολύ ωραίο χρώμα και φοβερή φυσιογνωμία και φοβερά μάτια. Δηλαδή, τα μάτια του ανθρώπου δεν έχει να κάνει με το μπλε, το πράσινο και το κίτρινο, έχει να κάνει με το. Βέβαια, το τι βγάζει η ψυχή σου είναι τα μάτια. Λοιπόν, και ο Σταύρος αυτό, αλλά με τσάτισε πάρα πολύ με αυτό που έκανε. Γιατί. Αυτό που είπα, ότι θα στεκόμουν κι εγώ μαζί του να κάνω αντίσταση εκεί πέρα, θα το έκανα, αλήθεια σου λέω. Γιατί ούτε εγώ συμφωνώ με το, δεν συμφωνώ με το αυτό που έχουν στο Fame Story να παίρνουν 15 ανθρώπους ξεχωριστούς ή ξέρω εγώ και να τους βάζουν να λένε τη Σάρα και τη Μάρα, από Θεοδωράκη μέχρι Πεγκυζίνα,